Επιστρέψαμε όμως, εκδρομούλα εκεί, ανοιξιάτικη, στο βουνό βέβαια. Στον Όλυμπο είμαστε, ανηφορίζουμε προς το χωριό Καριά. Έχουμε βρει ένα ωραίο σημείο εκεί στους χάρτες και πάμε να μείνουμε για τριημεράκι. Η συνήθις ύποπτη. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε εδώ στο υπέροχο σημείο. Το βράδυ είχε κρυουλάκι, έξω πολύ, τραβιόταν εκεί η φωτιά. Αλλά σήμερα είναι φανταστικά. Πάμε να βρούμε τα κορίτσια. Πού είσαι, Ρίκο? Πού είστε ρε παιδιά? Ωι, χαίρετε. Τι κάνουμε εμείς εδώ, Αλκιόνι? Χαίρετε. Τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Για να δω. Είναι τη γη. Η μικρή εδώ στην παρτιά που πήγε. Πού πάμε, κορίτσια? Πάμε βόλτα στο ποταμάκι. Πάμε βόλτα στο ποταμάκι. Για να Οίκο. πάμε. Φύγαμε. Από εδώ. Πού είναι ρε παιδιά? Από εδώ ρε παιδιά. Πάμε να πάρουμε το μονοπατάκι να δούμε εδώ τι γίνεται στο ποταμάκι.